Γεια σας φίλε μου, Mr. Patrick εδώ και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα κυριακάτικο βίντεο για το Farming Simulator 22. Την εβδομάδα που μας πέρασε είχαμε νέα, είχαμε πολλές πληροφορίες. Καταρχάς είχαμε ένα cinematic trailer, είχαμε την ημερομηνία κυκλοφορίας του παιχνιδιού, είχαμε την τιμή, είδαμε τις απαιτήσεις του συστήματος και επίσης τους νέους καρπούς που θα μπουν στο παιχνίδι και τα νέα μηχανήματα που επίσης θα προσθεθούν. Οπότε ας δούμε μια ακόμα το τρέιλερ να το θυμηθούμε και στη συνέχεια θα τα πούμε λίγο πιο αναλυτικά. A wise man once said, to forget how to dig the soil, tend the earth, is to forget ourselves. Well, maybe some have, but a few of us still know. You've got to be willing to put in the time, make the sacrifices, and the hard choices. The job's got its perks, don't get me wrong. The sweet smell of the morning dew, the way the warm sun and the cool breeze can dance across your skin. But don't think it's a game. The farm's got a way of sorting the wheat from the chaff. Just remember to keep your wits about you. You fall, you get back up again. Because this is more than just a job. It's a calling. Who else would choose to wake up early in the morning, tear up their hands working in the fields all day, and then spend the evening planning how they're going to do it all over again, better, tomorrow? Day after day. Season after season. Year after year. That's a calling that's never ending. It stretches far forward and back from us as long as farmers have been tending this earth. And farmers will be around as long as such a thing exists. Tomorrow is secured by those willing to dirty their hands today. So when you feel alone out there in the field, just remember, you're not. Think about all those that have come before you. And all those that'll follow. Plant today. Harvest tomorrow. Λοιπόν, είδαμε το βίντεο. Ωραίο, έτσι. Εμένα μου άρεσε. Γράψτε μου τη γνώμη σας. Αν σας άρεσε, αν έχετε κάποια άλλη άποψη. Πάμε τώρα να δούμε όλα αυτά που είδαμε στο βίντεο, τις πληροφορίες που πήραμε. Θα τις δούμε αναλυτικά εδώ στο blog του Farming Simulator, της Giant, και θα προσπαθήσουμε έτσι λίγο να τα συζητήσουμε. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ ημέρα κυκλοφορίας, trailer και pre-order, προαγορές. Η ημέρα κυκλοφορίας του Farming Simulator 22 θα είναι το Νοέμβριο, τις 22 Νοεμβρίου. Το βλέπουμε εδώ. Αν θα κάνουμε την προαγορά θα πάρουμε και ένα πακέτο Class Serion Saddle Track σαν δώρο, και επίσης θα έχουμε και το collection, το editor collection, την collection που είναι για αυτούς που κάνουν συλλογή, που περιλαμβάνει, θα το δούμε λίγο εδώ, βέβαια γι' αυτό δεν ξέρουμε τιμή, περιλαμβάνει κάποιους χάρτες, το παιχνίδι στη μορφή εδώ με το δισκάκι, στη digital, τη μουσική του παιχνιδιού, κάποια tutorial, δεν ξέρω, δεν το βγάζω εδώ, κάποια αυτοκόλλητα, και θα έχει και το ωραίο της υπόθεσης είναι ότι θα έχει έναν φάρο
που θα τον συνδέετε στον υπολογιστή σας με USB και όταν ανάβετε τα, τους φάρους στο τραχτέρι στο όχημά σας θα ανάβει και αυτός ο φάρος. Λοιπόν, θα δούμε παρακάτω φωτογραφίες και από αυτό καλύτερες και από το Class, το πακέτο. Pre-order λοιπόν, το Farming Simulator 22 θα είναι διαθέσιμο για υπολογιστές, Mac, PlayStation 5, Xbox Series X και S, PlayStation 4, Xbox One και Stadia. Και για να γιορτάσουμε την ημέρα ανακοίνωσης του κυκλοφορίας του παιχνιδιού, βγάλαμε αυτό το cinematic trailer. Όπως είπα και στην αρχή, το cinematic trailer δεν είναι... δεν μας δείχνει σκηνές από το gameplay, μας δείχνει όμως διάφορα πραγματάκια και τις ιδέες και οτιδήποτε θα έχει μέσα στο παιχνίδι. Εδώ μας είχε κάποιες πληροφορίες για τις GNS, Generation of Farmers, τα παιδιά που ακολουθούν τα βήματα των πατεράδων τους κτλ. Εδώ είναι το πακέτο της Class. Θα βάλω και μια μεγαλύτερη φωτογραφία να το δούμε καλύτερα. Εδώ μας γράφει και όλα στο κάθε ένα ξεχωριστά τι είναι, semi trailer, track trailer κτλ. Είναι τραχτέρ, είναι το trailer, το βιτίο. Θα παίρνει κάποιον adapter πίσω για να γίνεται διασκορπιστής σλάρι. Το βιτίο είναι πάρα πολύ μεγάλο. Και αυτό εδώ μπροστά μάλλον για να φορτώνει, για να έχει περισσότερη χωρητικότητα. Δεν ξέρω, θα τα δούμε. Λοιπόν, επίσης μας λέει ότι αν αγοράσετε το παιχνίδι, το δισκάκι, το κουτί, αναλόγως στην περιοχή που θα ζείτε, τώρα Βόρεια Αμερική, Ευρώπη, Νότια Αμερική κτλ, θα έχει διαφορετικό εξώπλο, θα έχει το case Connect Magnum ή το Fendt 900 Vario ή το Massey Ferguson MF8S ή το Zetor Crystal. Θα έχει και εδώ, θα βάλω και μεγαλύτερη φωτογραφία να τα δούμε και εδώ είναι το Farming Simulator Collector's Editions. Πάμε τώρα να δούμε την τιμή. Buy now. Δολάρια είναι αυτή η τιμή, 49,99 δολάρια. Και πάμε να δούμε και τα minimum χαρακτηριστικά που χρειάζεται ο υπολογιστής για να παίξει το παιχνίδι. Είναι αυτά εδώ, Windows 10 64-bit, Intel Core i5-3330, AMD FX8320 και καλύτερο, έτσι. Nvidia, αν έχετε Nvidia κάρτα γραφικών GTX 660, αν έχετε AMD Radeon R7-265 και θα χρειαστεί 8 GB RAM για μνήμη και 35 GB ελεύθερο χώρο στο δίσκο. Πάμε λίγο να δούμε και στο Steam την τιμή και τα χαρακτηριστικά, γιατί στο Steam έχει και τα χαρακτηριστικά τα που προτείνονται. Πάμε μια στιγμή και στο Steam. Στο Steam λοιπόν βλέπουμε η τιμή για να αγοράσουμε στο pre-order το παιχνίδι είναι 40 ευρώ. Τίμια θα πω, έτσι. Και τα χαρακτηριστικά. Τα χαρακτηριστικά, όπως βλέπουμε, τα minimum είναι τα ίδια με αυτά που είδαμε στη σελίδα της Giant. Τα προτινόμενα είναι Intel Core i5-5675, σίγουρα καλύτερης γενιάς από τον προηγούμενο. AMD Ryzen 5600 ή καλύτερο, memory 8 GB και για τα γραφικά προτείνεται να έχουμε, αν έχουμε Nvidia την GTX 1060 ή αν έχουμε AMD την RX 570 και φυσικά καλύτερη, έτσι. Λοιπόν, και πάλι θέλουμε 35 GB ελεύθερο χώρο στο δίσκο. Και αφού είδαμε την ημερομηνία που θα κυκλοφορήσει το παιχνίδι, είδαμε την τιμή και τα χαρακτηριστικά που θα χρειάζεται ο υπολογιστής για να το τρέξει, πάμε να δούμε και λίγα πράγματα για τους καρπούς, τους νέους καρπούς που θα προσθέσουν, κάποια καινούργια μηχανήματα και μια ακόμα μάρκα καινούργια που δεν υπήρχε στο προηγούμενο game. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ first look at new crops. Μια πρώτη ματιά στους νέους καρπούς. Θα προσθεθούν τρεις νέοι καρποί, τα σταφύλια, οι ελιές και ο σοργός, το ζαχαρόχορτο. Να σας πω την αλήθεια,
δεν περίμενα να βάλουν σταφύλια και ελιές, ειδικά για τα σταφύλια και τις ελιές. Είναι μια ευχάριστη προσθήκη και όσα βίντεο έχω δει που αφορούν το θέμα, όλοι τους προξένει σε μια έκπληξη αυτό το πράγμα. Δεν το περίμεναν ότι Τζάιαν, ίσως περιμέναν κάτι άλλο, κάτι σαν σίκαλι, κάτι τέτοιο. Ωραία η προσθήκη. Βέβαια για τις ελιές έχω μια μικρή ένσταση που θα το δούμε παρακάτω, αλλά οκ. Okay. Λοιπόν, εδώ έχει πάλι ακόμα, για ακόμα μια φορά το trailer και τις πληροφορίες που θα βρούμε το Farming Simulator και για ποιες κονσόλες κυκλοφορεί. Και είμαστε να είμαστε εδώ, σε σταφύλια, αμπελώνας. Και εδώ μας λέει ότι είναι πάρα πολύ ωραίο να φυτέψει τις πλαγιές και τα κυρτά χωράφια, να έχετε μια ωραία θέα στον αμπελώνα σας όπως είναι στην πραγματικότητα. Αλλά πρέπει για να η θέα αυτή να είναι ωραία και να παραμένει ωραία, να φροντίζετε και να καθαρίζετε τον αμπελώνα σας και το έδαφος. Επίσης μας λέει ότι αν έχετε ενεργοποιημένο το Seasons, πράγμα που σημαίνει ότι το Seasons θα έχουμε την επιλογή να το βάλουμε στο παιχνίδι, να το χρησιμοποιήσουμε αν θέλουμε ή αν δεν θέλουμε να το αφαιρούμε, on και off δηλαδή. Αν λοιπόν έχουμε ενεργοποιημένο το Seasons, να πρέπει να προσέξουμε το φύτημα των αμπελιών θα πρέπει να γίνεται μεταξύ του Μαρτίου και του Ιουνίου και θα τα μαζεύουμε το Σεπτέμβριο και τον Οκτώβριο και για αυτή τη δουλειά θα χρησιμοποιούμε το New Holland 9070L. Επίσης δεν θα πρέπει να ξεχνάμε να προετοιμάσουμε τα χωράφια μας αφού μαζέψουμε τα σταφύλια για την επόμενη χρονιά. Μέχρι εδώ μια χαρά. Πάμε τώρα να δούμε τις ελιές και την ένσταση που έχω. Οι ελιές δεν ξέρω, μου φαίνονται πάρα πολύ μικρές. Βέβαια εδώ λέει ότι τα χωράφια δείχνουν πάρα πολύ ωραία με τα μικρά δέντρα κτλ. Κτλ. Εμένα μου φαίνονται πάρα πολύ μικρά, μου φαίνονται σαν αυτές τις ελιές που παίρνεις από το φυτώριο για να τις βάλεις στο χωράφι σου ή διακοσμητικές σε γλάστρες. Δεν ξέρω κατά πόσο βγάζουν αυτές καρπό, ίσως είναι κάποια καινούργια ποικιλία. Και επίσης κάτι άλλο που με παρεξένεψε, ενώ λέει εδώ ότι θα τις φυτεύουμε μεταξύ Μαρτίου και Ιουνίου, όπως τα σταφύλια, θα τις μαζεύουμε, η σεζόν για τις μαζέψεις είναι πολύ μικρή και είναι μόνο το Σεπτέμβριο. Δεν ξέρω, εγώ ξέρω τις ελιές εδώ στην Ελλάδα τουλάχιστον τις μαζεύουμε μετά τον Οκτώβριο, Νοέμβριο, Δεκέμβριο και Ιανουάριο. Και για να κάνουμε αυτή τη δουλειά, για να μαζέψουμε τις ελιές, θα χρησιμοποιούμε το New Holland 9090X που είναι παρόμοιο με το προηγούμενο που είδαμε. Και ο τρίτος τύπος φυτού που θα έχουμε στο παιχνίδι είναι το Sorghum, ο σοργός, το ζαχαρόχορτο. Θα σας πω, δεν ήξερα και πάρα πολλά πράγματα γι' αυτό. Είναι όμως ένα φυτό που φύεται στη γη πάρα πολλά χρόνια, από τους αρχαίους χρόνους το φυτεύουμε οι άνθρωποι. Έχει μεγάλη διατροφική αξία, έχει πάρα πολύ πρωτεΐνη, χρησιμοποιείται και για τα ζώα και για τους ανθρώπους και οι άνθρωποι το χρησιμοποιούν, το τρώνε και είναι κάτι που σιγά σιγά θα γίνει πάρα πολύ, επανέρχεται δηλαδή και θα γίνει πολύ σπουδαίο προϊόν στο μέλλον για τον κόσμο. Οπότε είδαμε και αυτό και πάμε τώρα εδώ παρακάτω. Είδαμε στο προηγούμενο επεισόδιο για την αλυσίδα παραγωγής και τι μπορούμε να φτιάξουμε και με αυτά τα νέα προϊόντα μας λέει ότι με τα σταφύλια θα φτιάχνουμε grape juice, χυμό δηλαδή από τα σταφύλια. Δεν λέει κάτι για ενοποιία και κρασιά και τέτοια πράγματα. Σίγουρα θα βάλουν mod, θα φτιάξουν mod με ενοποιία και τέτοια 100%, να είστε σίγουροι. Απλά η Giant δεν βλέπω να έχει κάτι τέτοιο, μόνο χυμό. Επίσης θα έχουμε και εδώ λέει τα ξεραμένα σταφύλια είναι πάρα πολύ νόστιμα, σταφίδες δηλαδή, θα μπορούμε να κάνουμε και σταφίδες. Για τις ελιές θα παρούσουμε να πάρουμε πολύ καλής ποιότητας λάδι, οπότε θα παίρνουμε λάδι και από τις ελιές εκτός από τα sunflowers, έτσι, που είδαμε από τα ηλιοτρόπια.
Και με το σόρκο, με το σοργό θα μπορούμε να φτιάξουμε καλής ποιότητας αλεύρι. Αυτά λοιπόν και με τα καινούργια, τους καινούργιους καρπούς, τα καινούργια προϊόντα. Τώρα εδώ μετά λέει διάφορα που μπορείτε να, να δείτε. Μπορείτε επίσης να έχει, θα έχουν κάποιο event 21 και 23 Ιουλίου, κάποιο live stream για περισσότερες, να μάθετε περισσότερες πληροφορίες αν θέλετε. Και στο τέλος μας έχει πάλι εδώ τα εξώφυλλα από το παιχνίδι. Και κλείνοντας να βάλω και δύο φωτογραφίες. Είναι ένα φορτηγό Mac και μια σπαρτική μηχανή Kinzy. Είναι καινούργιες φίρμες, θα προσθεθούν στο Farming Simulator 22. Τα είδαμε και τα δύο αυτά εργαλεία στο τρέιλερ. Το φορτηγό το βλέπουμε όταν θερίζουν το καλαμπόκι και είναι δίπλα στη θεριστική μηχανή και παίρνει τον καρπό. Και κάπου εκεί είδαμε και τη σπαρτική μηχανή, την Kinzy. Για να τα έχουν βάλει στο τρέιλερ σημαίνει ότι θα προσθέσουν και στο παιχνίδι. Και να κλείσω το βίντεο, να σας πω, γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε τη γνώμη σας για το Farming Simulator 22, για κάποιο καινούργιο μηχάνημα που θα θέλατε να προσθεθεί, για κάποιο καρπό, οτιδήποτε τέλος πάντων θέλετε, για να έχουμε έτσι μια κουβεντούλα. Να σας πω ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Πατήστε ένα like αν θέλετε, πατήστε subscribe όσοι δεν έχετε γραφτεί, να γραφτείτε στο κανάλι, θα βοηθούσε πάρα πολύ, έτσι. Μοιραστείτε το βίντεο με φίλους σας και από εκεί και πέρα να σας πω να προσέχετε τον εαυτό σας, να προσέχετε τους γύρω σας, να είστε πάντα καλά και θα τα πούμε με περισσότερες πληροφορίες για το Farming Simulator 22 αλλά και με βίντεο για το Farming Simulator 19 σύντομα. Γεια σας!